και ντε πάθες χαμομήλων, αχ και στεκείς μαρεμένων γιάρ, και στεκείς μαρεμένων γιάρ. Για μυρίζα σε δίψασεν, για μοκάρπο σε λαέν γιάρ, για μοκάρπο σε λαέν γιάρ. Και για μασά χαμελοκλαδάς, κανέναν εζαλιέν γιάρ, κανέναν εζαλιέν γιάρ. Για μιλίζαμ εδίψασεν και νιά ο καρπό με λαέν γιάρ, και νιά σαχά με λοκλάδαμ, όχ κανέναν εζαλιέν γιάρ, κανέναν εζαλιέν γιάρ. Και ΣΥΡΙΖΑ με φίλε θα'ναι, άιντε σχοι περιστερά γιάρ, άιντε σχοι περιστερά γιάρ. Ωχα τώρα χωριγάνε, α τώρα χωριγάνε, για με χω εγώ το κρυμάν γιάρ, για με χω εγώ το κρυμάν γιάρ. Γεια σας αγαπητοί τηλεθεατές. Ο καλλιτέχνης που μόλις ακούσατε είναι ο αγαπημένος των Ποντίων και όχι μόνο, ο περιβόητος Γιώργος Αμαραντίδης. Κύριε Αμαραντίδη, καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Καλώς σας βρήκα. Τι ήταν αυτό που μόλις μας παίξατε? Αρχίσαμε την εκπομπή έτσι για να ευνηδιάσουμε και να δώσουμε και το στίγμα κυρίως στους Ποντίους που πιστεύω ότι σας ξέρουν, σας αγαπούν και σας έχουν ακούσει επανειλημμένα. Είναι ένα πάρα πολύ παλιό τραγούδι που μιλάει για την αγάπη, για τον έρωτα. Το χαμόμηλον είναι ένα δέντρο του βουνού, το οποίο έχει μαραθεί, επειδή κάτω από το ρίζα του ένας νέος και μια νέα δώσανε όρκο ότι δεν θα χωριστούν ποτέ. Και όμως χωριστήκανε και το έμαθε το χαμόμηλο και μαράθηκε. Και το ρωτάνε τι έπαθες και μαράθηκε και λέει μήπως είμαι εγώ η αιτία, έχω εγώ το κρίμα που χωρίσανε. Μάλιστα. Εγώ δεν είμαι πόντιος και δεν καταλαβαίνω τόσο καλά την ποντιακή γλώσσα. Φαντάζομαι ότι οι πόντιοι που ακούνε αυτή τη μουσική και αυτά τα τραγούδια καταλαβαίνουν τα λόγια, έτσι. Ασφαλώς. Εσείς τα καταλαβαίνετε. Κατάγεστε από πού? Από το νομό Κοζάνης, το καπνοχώρι Κοζάνης. Από το καπνοχώρι Κοζάνης. Εκεί γεννηθήκατε. Ναι. Η δική σας είναι από τον Πόντο, από ποια περιοχή? Είναι από την Τραπεζούντα επαρχία Ματσούκα του Πόντου. Μάλιστα. Βεβαίως ανέφερα πριν ότι για ελληνική γλώσσα και ποντιακή γλώσσα, βεβαίως είναι ελληνική γλώσσα, η ποντιακή γλώσσα είναι ελληνική γλώσσα, είναι η ενιαία ελληνική γλώσσα, αρχαία ελληνική γλώσσα, είναι διάλεκτος της ελληνικής γλώσσας, τα ναι. Ποντιακά. Έπρεπε να με διορθώσετε εσείς, κύριε Μαραντίδη. Δεν πειράζει. Είναι μέσα πολλά, στη γλώσσα μας πάρα πολλά αρχαία. Αρχαίες λέξεις ολοκληρωμένες. Καπνοχώρι Κοζάνης λοιπόν και η δική σας κατάγεται από, από τον Ματσούκα του Πόντου. Ναι, ναι, την περιοχή Τραπεζούντα, επαρχία Ματσούκα. Μάλιστα. Και στην Ελλάδα πότε ήρθανε, πώς? Το 22 ήρθανε, εξεριζωμένοι τότε, τα γεγονότα γνωστά, φύγαν από εκεί και φτάσανε στην Ελλάδα. Μάλιστα. Ο πατέρας σας ασχολείται με την ποντιακή μουσική. Ναι, έπαιζε λύρα και τραγούδουσε και ήταν και πολύ καλός στιχουργός. Έχω πολλούς στίχους στους δίσκους μου που είναι δικοί του. Το μήλο δηλαδή έπεσε κάτω από τη μηλιά. Κάτω. Μάλιστα.
Εσείς τι λέτε, ήσασταν καλύτερας από τον πατέρα σας ή ο πατέρας σας καλύτερος από εσάς? Και τι λένε και στην περιοχή σας εκεί? Την αλήθεια θα πω. Ναι, την αλήθεια. Ο πατέρας μου ήταν πολύ καλύτερος από μένα σαν στιχουργός και πολύ καλύτερος τραγουδιστής. Λύρα, εγώ έπαιξα λίγο καλύτερη από τον πατέρα μου. Αυτή είναι η αλήθεια. Καλύτερος τραγουδιστής ο πατέρας, καλύτερη λύρα εσείς. Και μεντζές. Και μεντζές. Και μεντζές. Γιατί λέγεται και μεντζές, ξέρετε? Έτσι το λένε. Πέστε μας δύο λόγια γι' αυτό, μια και είστε καλύτερος λυράρης. Για μας τους Πόντιους, ιερό όργανο. Διότι με αυτό κλάψαμε. Με αυτό γλεντήσαμε. Με αυτό τραγουδήσαμε την ιστορία μας. Με αυτό το όργανο ξεριζωθήκαμε με τη φωνή του και με τον ανώνυμο λυράρι γενικά των χιλιάδων χρόνων, κρατήσαμε την παράδοσή μας μέσα από τα τραγούδια μας και φτάσαμε μέχρι σήμερα και προσπαθούμε και σήμερα να το μεταδώσουμε στις νεότερες γενιές να μην χαθεί. Μας μεταδίδεται η Πόντι ανά τον κόσμο και στην Ελλάδα. Αγαπάνε την ποντιακή μουσική. Είναι δέκτες, καλοί δέκτες. Έχω πάει... Θα πρέπει να πούμε ότι εμείς όλοι οι άλλοι που δεν είμαστε Πόντι, βλέπουμε και μας εντυπωσιάζει πολλές φορές πόσο οι Πόντι, έτσι τουλάχιστον το εισπράττουμε, συντηρούν τα τραγουδία τους, τους χορούς τους. Ας ξεκινήσουμε πρώτα από το εξωτερικό. Έχω πάει σε όλα τα μέρη. Αυστραλία, Καναδά, Αμερική, Ευρώπη και σε πολλά άλλα μέρη. Πάρα πολλές φορές και έχω ζήσει από κοντά αυτούς τους ανθρώπους. Μπορώ να πω υπεύθυνα ότι πιο πολύ κρατάνε την παράδοση αυτή εκεί από ότι εμείς εδώ στην Ελλάδα. Μες. Έχουν συλλόγους ποντιακούς, έχουν μέσα στους συλλόγους τους ποντιακούς διδάσκουν τους χορούς, τα ήθη και έθιμα, αγαπάνε τη μουσική, την νοσταλγούνε περισσότερο από μας γιατί είναι εκτός Ελλάδος, ίσως να είναι και αυτός ο λόγος. Και συνάντησα παιδιά που γεννηθήκανε εκεί, και μιλάω γενικά για όλο το εξωτερικό, που εκεί μάθανε να παίζουν λύρα, να χορεύουν τους ποντιακούς χορούς σε πολλά μέρη και να κάνουν και θέατρο ποντιακό. Ναι. Το πώς χορεύουν τους, και από πού τους μαθαίνουν είναι ένα ενδιαφέρον, το οποίο θα μας πείτε και εσείς δύο λόγια μετά. Να δούμε όμως, να δούμε έναν γέρο να χορεύει ένα ποντιακό τραγούδι, στο οποίο εσείς παίζετε τη μουσική και τραγουδάτε. Και μάλιστα είναι ο αδερφός του πατέρα μου. Ο αδερφός του πατέρα σας. Ναι. Μάλιστα, θα μας πείτε και γι' αυτό. Θα το παρακολουθήσουμε πρώτα. Μιλήστε μας λίγο γι' αυτό. Μοιάζει να είναι ιεροτελεστία, να είναι μια μοίηση. Η εικόνα. Δηλαδή, η εικόνα που είδαμε αυτή τη στιγμή είναι, είδαμε, είναι η σκυτάλη που παίρνει ο νέος από τον παλιό. Ο Χριστοφορίδης, ο Χριστόφορος έτσι λέγεται. Από αυτόν τώρα ο νέος αυτός μαθαίνει τον παραδοσιακό γνησιο χορό, ο οποίος είναι και συγχρόνως χοροδιδάσκαλος, ο νέος, στο σύλλογο εκεί της Κοζάνης και δείχνει σε πιο νεότερο. Ο νέος που ήταν και εντυμένος, ναι, είναι ο χοροδιδάσκαλος. Ναι, ναι.
Έτσι και ακριβώς. Παίρνει τα βήματα από έναν έτσι, ναι. Προεστό, έτσι, έναν τα μεταδίδει και αυτός μετά με τη σειρά του στα μικρά παιδιά του συλλόγου που πάνε εκεί και μαθαίνουν τους χορούς. Βλέπουμε όμως ότι στη δική σας οικογένεια, δηλαδή ο αδερφός του πατέρα σας, σπουδαίος χορευτής. Και σπουδαίος τραγουδιστής. Και τραγουδιστής, μάλιστα. Υπάρχει λοιπόν μια ρίζα, υπάρχει ναι. Στη δική σας την... Από τον Πόντο μέχρι σήμερα. Από τον Πόντο. Μέχρι σήμερα. Μάλιστα. Αυτό που εσείς παίρνετε, η μουσική που μαθαίνετε, όλα τα μυστικά ναι. Της λύρας και του τραγουδιού, τα μεταφέρουν δική σας από τον Πόντο. Ναι. Βλέπουμε, είδαμε εδώ τον αδερφό του πατέρα σας, ο οποίος μοιάζει ως μύστης, μυή δηλαδή κάποιος, ναι. Στα μυστικά της κίνησης του χορού. Εσείς παίζετε λύρα. Αυτό σημαίνει ότι έρχεται μια πληροφορία από το παρελθόν. Βέβαια. Από εκεί μέσα, από το παρελθόν, πήραμε και. Θέλουμε να δώσουμε και δίνουμε ό,τι μπορούμε. Τι είναι αυτό που πήρατε, έτσι πέστε μας, πώς το φαντάζεστε εσείς? Εγώ το βλέπω ότι ήταν σαν να ήμουνα σε κάποιο σχολείο και πέρασα κάμποσες τάξεις και πήρα κάποιο, ας πούμε, απολυτήριο πτυχίο, όπως το λένε, το οποίο τώρα μεταδίδω και εγώ με τη σειρά μου στους νέους. Έτσι το βλέπω. Μάλιστα. Πήρατε δηλαδή δίπλωμα. Είστε απόφυτος πανεπιστημίου στο καπνοχώρι Κοζάνης. Στο καπνοχώρι Κοζάνης και γενικά σε όλη τη Μακεδονία, γιατί έχω πάει και σε άλλα μέρη της Μακεδονίας. Σαν τον γέρο που είδαμε, τον παππού, έχω γνωρίσει πάρα πολλούς. Είναι κι άλλοι. Περισσότεροι δεν ζουν. Αυτός ακόμα ζει, είναι 93 χρονών τώρα. 93 χρονών. Ναι. Πόσο χρόνο εδώ που χόρεψε τώρα? Εδώ πριν 3 χρόνια το κάναμε. 90 ήταν, ναι. Μάλιστα. Αξίζει να το δούμε και να το ξαναδούμε αυτό, γιατί πραγματικά ήταν εντυπωσιακό. Πραγματικά εντυπωσιακό. Στο καπνοχώρι Κοζάνης, λοιπόν, εσείς γεννιέστε. Πότε αρχίζετε και κάνετε τα πρώτα δειλά, ας τα πούμε, επαγγελματικά βήματα? Καταρχήν, φαντάζομαι ότι ασχολείστε με τη μουσική. Η μουσική υπάρχει μέσα στο σπίτι σας. Μέσα στο χωριό επίσης. Δεν ήταν ότι με έδειξε ο πατέρας μου. Δεν δείχνανε αυτοί τότε. Εγώ από μόνος μου. Δεν δείχνανε μου. Δηλαδή γιατί? Τα καταγραμμιστικά. Όχι, όχι, δεν ήταν ο λόγος αυτός. Απλώς δεν καθόταν ο πατέρας μου. Έχω κάποιες πληροφορίες ότι η μητέρα σας δεν ήθελε να γίνεται να ασχοληθεί όχι, με τη μουσική. Όχι, γιατί ο πατέρας μου, λόγω που έπαιζε λίρα. Και επειδή αγροτικές δουλειές εκεί, όταν ξενυχτούσε το πρωί δεν μπορούσα να πάει στη δουλειά και μέναν οι δουλειές πίσω και η μάνα μου στον χωριό ήταν και ήθελε εγώ, επειδή προοριζόμουν για αγρότης, να μην μάθω τη λίρα για να πάνε καλά οι δουλειές. Να μην πεινάς. Να μην πεινάς. Και εκεί απάνω δεν μ' άφηνε να παίζω λίρα, αλλά εγώ έβρισκα την ευκαιρία όταν φεύγα στα χωράφια τη μικρός και έπαιρνα τη λίρα του πατέρα μου και κρυφά έπαιζα. Και από μόνος μου έμαθα. Βέβαια είχα ακούσματα. Ακούσματα καθημερινά, μπορώ να πω. Και έτσι από μόνος μου έμαθα, βέβαια, όταν... Είστε αυτοδίδακτος απολύτως, δεν σας έδωσε? Απολύτως, βεβαίως. Ούτε ο πατέρας σας ο οποίος όχι. Ήταν. Η μητέρα μου, όταν... Και γίνατε και καλύτερος λιράρης από αυτόν. Ναι, όταν η μητέρα μου μ' άκουσε να παίζω, γιατί και η μητέρα μου τραγουδούσε πολύ καλά και τραγουδάει ακόμα και σήμερα, όταν μ' άκουσε να παίζω και είδε ότι έμαθα να παίζω, ύστερα η ίδια... Αυτή η ίδια που δεν μ' άφηνε να μάθω, καθόταν και τραγουδούσε για να με βοηθήσει να μάθω να παίζω καλά. Μες. Δηλαδή με βοηθούσε μετά η ίδια. Έχει αξία και νόημα να μας δείξετε λίγο από αυτή την, αφού την δεξιοτεχνία σας, να μας παίξετε λίγο ζωντανά. Θα παίξω ακόμα ένα σκοπό. Ό,τι θέλετε εσείς. Έλα από δε δίζω σε ψενόγον και δίγος, ψενόγον και δίγος. Κι αν ωραία η σκαλά ταζά τη λάμπρη, θα ντρίζω σε τη λάμπρη, θα ντρί. Κι αν ωραία η σκαλά ταζά τη λάμπρη, θα ντρίζω σε τρώτον Θεός. Τη θάλασσα στο νερό να λυκώνε, να λυκώνε, να λυκώνε, να λυκώνε. Τη θάλασσα στο νερό να λυκώνε, να λυκώνε, να λυκώνε, να λυκώνε. Τη κούτσι στο φίλεμαν, σομπεκιαρέν, γιατρικόν, σομπεκιαρέν.
τι κουτσί στο φίλεμαν σώπε κι αρένια τρικόντρο τον Θεό. Το τραγουδάγατε αυτό μαζί με τη μητέρα σας. Ναι. Και αυτή το τραγούδαγε. Ναι. Τώρα η μητέρα σας ζει, είπατε, και να είναι καλά. Τι λέει, γιατί τότε φοβότανε ότι μην γίνεται μουσικός, γιατί θα πεινάσετε, τώρα τι λέει. Τώρα με καμαρώνει και όταν με δείχνει η Ερτένα, με παίρνει τηλέφωνο, μήπως και δεν το βλέπω εγώ εδώ στην Αθήνα. Μένει στο χωριό η μάνα μου. Μάλιστα. Έκανε λάθος η συμβουλή, δηλαδή. Ήταν άλλα τα χρόνια τότε. Σήμερα είναι επάγγελμα αυτό το όργανο. Ο πατέρας μου δεν ήταν επαγγελματίας. Παίζανε. Πήγανε, μεθούσαν, ξενυχτούσαν, δεν ήταν ότι τους πληρώνανε τότε. Τώρα είναι επάγγελμα. Εγώ ζω με αυτό. Μάλιστα. Παίζω σε συλλόγους ποντιακούς και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, σε διάφορες συναυλίες και πληρώνουμε και ζω με αυτό αποκλειστικά. Πότε δεν έβλεπε η μητέρα μου τότε ότι αυτό θα είναι επάγγελμα. Δεν μπορούσα πότε να ήταν καλύτερα για τη μουσική την ίδια, κυρία Μαραντίδη. Καλύτερα για τη μουσική την ίδια ήταν όταν δεν ακούγαμε. Παίζανε για το κέφι τους ή. Βέβαια, όταν ακούγαμε αυτούς τους ανθρώπους που ήρθαν από τον Πόντο, που δεν μπορούμε να έχουμε το χρώμα που έχουν αυτοί στο τραγούδι τους, τα βιώματα που έχουν αυτοί. Νομίζετε ότι χάθηκε κάτι? Είναι αναπόφευκτο. Σήμερα ακούμε πολλές μουσικές. Επηρεαζόμαστε. Αυτοί δεν ακούγανε. Δεν υπήρχε ραδιόφωνο εκεί. Αυτοί ακούγανε μόνο την ποντιακή μουσική. Αυτοί ξέρανε. Δεν ακούγανε τίποτα άλλο. Δεν υπήρχε άλλη μουσική για αυτό. Δεν υπήρχε. Και όταν ακούς πολλά, χωρίς να θέλεις, παίρνεις. Περνάνε μέσα στον άνθρωπο. Και δεν μπορούμε να έχουμε δηλαδή τη γνησιότητα και την καθαρότητα αυτή του, το χρώμα της παράδοσης που είχαν αυτοί οι γέροι. Δεν γίνεται σήμερα αυτό. Προσπαθούμε. Προσπαθούμε. Εγώ αυτούς ακούω. Έχω κασέτες από παλιές κασέτες και ακούω αυτούς ώστε να βρίσκουν πάντα μέσα στο χρώμα αυτό το παλιό. Να όσο το δυνατόν να περάσει και στη δισκογραφία πιο παραδοσιακά, δηλαδή όσο το δυνατόν καλύτερα να μεταφερθεί και στους άλλους που έρχονται. Οι λόγοι που δεν μεταφέρεται, ότι κάτι χάνεται, κάτι φεύγει, είναι ότι αυτή τη στιγμή οι πόντοι που ήρθαν τον Πόντο και που ξέρουν μόνο την ποντιακή μουσική έχουν και άλλα ακούσματα, είναι ότι αλλάζουν εποχές. Είναι, το αλλάζουν οι εποχές. Αυτοί δεν είχαν άλλα ακούσματα. Σήμερα έχουμε πολλά ακούσματα. Ακούμε και άλλο τραγούδι ελληνικό, έχουμε ξένο τραγούδι. Ακούμε και κακό τραγούδι εκτός από το καλό. Υπάρχουν κακά ποντιακά τραγούδια? Υπάρχουν. Και έχουν περάσει και σε δισκογραφία. Όχι όλα, αλλά υπάρχουν. Πώς το εννοούμε, δηλαδή εσείς ποια χαρακτηριστικά έχει? Αυτό να το ξέρουν οι πόντοι και οι μη πόντοι που αγαπάνε τη μουσική. Λοιπόν, σήμερα γίνεται, σήμερα όλα γράφονται. Και τα κακά και τα καλά. Αυτό είναι, έχει και τα θετικά του, έχει και τα αρνητικά του. Γιατί τότε χανόντουσαν και καλά τον παλιό καιρό. Σήμερα όμως όλα γράφονται. Υπάρχουν, δηλαδή υπάρχουν τραγούδια που κάποιος ακούει κάποια μουσική από άλλο κράτος, την οποία βάζει ποντιακές λέξεις, στίχους δηλαδή, και το μετατρέπει σε ποντιακό. Αυτό είναι το κακό τραγούδι. Το να μπορέσει ένας καλλιτέχνης σήμερα να κάνει μουσική ποντιακή, δηλαδή μέσα στο χώμα το ποντιακό, αυτό δεν είναι κακό. Αλλά το να κλέψει μια μουσική από άλλο κράτος και βάλεις στίχο ποντιακό και το περάσεις στη δισκογραφία και το ακούει ο νέος που δεν ξέρει, εκεί νομίζω ότι γίνεται αλλίωση. Αυτό είναι το κακό τραγούδι, κατά τη γνώμη μου. Το Ακρίτας Κάστρο Νέχτης είναι παραδοσιακό τραγούδι, είναι κανονικό? Το λέει και το λέει. Μόνο το τραγούδι. Δεν θα μας το παίξετε εσείς, θα το ακούσουμε στο βίντεο που ακολουθεί. Πέστε μας δύο λόγια πριν γι' αυτό. Το τραγούδι αυτό είναι, οι Ακρίτες ήταν αυτοί που φύλαγαν τα σύνορα. Του Βυζαντίου βασικά, του Πόντου και γενικά. Και λέγονταν Ακρίτες. Και απευθύνεται στον Ακρίτα, τον οποίο ήταν πολύ παλικάρι, ανίκητος. Έχτιζε κάστρον και. Τι λέει, τα λόγια πέστε, για να τα ακούνε και αυτοί που δεν ξέρουν ποντιακά, που δεν καταλαβαίνουν τι. Σε μία άκρη ενός ποταμού έχτιζε το κάστρο του και όργωνε το χωράφι του και ήρθε ένα πουλάκι και κάθισε στο ζυγόνι, το λένε αυτό που τα ζώα τραβάνε και οργώνει. Και τον το λέει: τι δουλειά έχεις εδώ, πουλί, φύγε να μην σε χτυπήσω. Και το πουλί τον μίλησε με ανθρώπινη φωνή και τον είπε ότι πήραν τη γυναίκα σου και πήραν το καλύτερο το σου άλογο και διαλύσαν το σπίτι σου και αυτός πήρε το μαύρο του το άλλο το άλογο που είχε εκεί και πήγε, τους πρόφτασε, τους νίκησε και πήρε πίσω τη γυναίκα του. Το θέμα είναι αυτό δηλαδή γενικά. Είναι κανονικό ακριτικό τραγούδι. Έτσι. Παλιό. Τον σύνορο, παμπάλιο. Παμπάλιο. Να το παρακολουθήσω, νομίζω ότι αξίζει.
δάκρυ δάσκαστρον έχτιζεν, άκρυ δάσκαστρον έχτιζεν, σύμπαρα ποτάμε αγιάρ, σύμπαρα ποτάμε αγιάρ. Επενεν κέρδον κέργονεν, επενεν κέρδον κέργονεν, όχ την ώρα πέντε αυλά κι αγιάρ, την ώρα πέντε αυλά κι αγιάρ. Επενεν κέρδον εσπερνεν, επενεν κέρδον εσπερνεν, την ώρα πέντε κοντιά γιάρ, όχ την ώρα πέντε κοντιά γιάρ γιάρ. Πουλίν έρθε και κόνεψεν, όχ συζυγόνι την ακραγιάρ, σκούτε και καλό κάθετε, όχ συζυγόνι την μεσέγιάρ. Ο πισπουλίν, ο πισπουλίν, όχ μητρός την κροτσέντε αγιάρ. Και το πουλί κελάιδισεν, μ' ανθρωπίνη λαλή αγιάρ, όχ μ' ανθρωπίνη λαλή αγιάρ γιάρ. Άκρητα μου το κάθεσαι, άκρητα μου το κάθεσαι, όχι το στέκεις και περμένεις ναι, το στέκεις και περμένεις ναι, ναι. Το ενίκο σε χάλασαν και την καλή σε περάνε, όχι και την καλή σε περάνε. Κι όλιον καλείον τα λόγος, στρώνε και καβάλ και μένε, όχι στορνέ και καβάλ και μνένε, και τα λάτα κατώτερα, και τα λάτα κατώτερα, αχ τρέχνε και χλίμι της νένε, τρέχνε και χλίμι της νένε, βάι βάι. Είδαμε και το καπνοχώρι, την πατρίδα σας δηλαδή. Ναι. Λείπουν πολλοί, έχουν φύγει πολλοί, έχουν πάει στο εξωτερικό πολλοί από το καπνοχώρι. Ο μισός πληθυσμός και. Ο μισός. Πού έχουν πάει κύριε, στη Γερμανία. Γερμανία, Αυστραλία, Αμερική, μάλιστα. Αθήνα, Θεσσαλονίκη. Ελπίζω να μεγάλο χωριό. Μεγάλο, ήταν μεγάλο. Τώρα μόνο το καλοκαίρι λίγο ζωντανεύει που μάλιστα. Πάνε διακοπές. Τι μνήμες έχετε εσείς από εκεί. Καλύτερες μνήμες. Τα παιδικά χρόνια, οι απλοί άνθρωποι. Η αγάπη που υπήρχε. Πόντι ως επιτοπλίστων. Και Θρακιώτες. Και Θρακιώτες. Αλλά περισσότερο Πόντι και λίγοι Θρακιώτες. Ντόπιοι όχι. Όχι. Α, μόνο ήταν δηλαδή χωριό το οποίο προέρχεται από την μετανάστευση ναι. του 22 και μετά έτσι. Ναι. Και πριν. Μάλιστα. Κύριε Μανατίδη, εσείς τι αγαπάτε πιο πολύ από την ποντιακή μουσική. Τι είναι αυτό που σας συγκινεί, που σας συναρπάζει. Ποιον θεωρείτε μεγάλο δημιουργώ
είτε τραγουδιστή, είτε λυράρι, στο ποντιακό τραγούδι. Ποιον σέβεστε, ποιον εκτιμάτε? Ο αείμνηστος ο Γόγος ο Πετρίδης, ένας πολύ μεγάλος λυράρης, πέθανε. Ο οποίος βοήθησε από τα ακούσματα που είχαμε από αυτό, να βοήθησε πολύ σε εμάς τους μεταγενέστερους στη λύρα. Και βέβαια ο Χρύσανθος, ο γνωστός Χρύσανθος, ο οποίος ναι, ζει ακόμα, μεγάλη φωνή κι αυτός. Αυτούς. Τον εκτιμάτε και... τον Χρύσανθο. Βεβαίως. Έχουμε και νέους καλούς. Τώρα, άμα τους πούμε, θα φάμε την ώρα μας. Γενικά είναι καλοί όλοι, προσπαθούν όλοι. Από την ποντιακή μουσική, από αυτά που παίζετε και τραγουδάτε, ποιο είναι αυτό το οποίο χτυπάει πιο δυνατά η καρδιά σας? Είναι το μυρολόγι. Το μυρολόγι. Το οποίο ως επιτοπλής το λέγονται στοίχοι για την ξενιτιά. Για τον χάρο. Βέβαια είναι αργό μυρολόγι, αλλά αυτό εμένα με συγκινεί πολύ. Αυτό να μας παίξετε. Να σας το παίξω. Έρημα βάινα ηλίεμεν οχ και να αναθέμα σας τσό. Εκένει ψήμ ευαρή καρδεσέν μεν αηλίεμεν αγάη και θα πηδιάβε ένα σόλιανε. Πραγματικά έχει τα χαρακτηριστικά του πόνου. Ναι. Μιλάει για την ξενιτιά. Για την ξενιτιά, για το χάρο. Αυτό σας γίνει λοιπόν, κύριε Μαραντή? Ναι, πολύ, γιατί το έχω ακούσει χιλιάδες φορές από αυτούς τους γέρους που προανάφερα. Το λέγανε πολύ ωραία. Σε ποιες περιπτώσεις το λέγανε αυτό το τραγούδι? Βασικά το λέγανε σχεδόν σε όλες τις περιπτώσεις. Δηλαδή δεν υπήρχε περίπτωση να μην γίνει ένα γλέντι ή κάποιος γάμος ή κάποιο πανηγύρι και να μην λευθεί αυτό το τραγούδι, θα το λέγανε. Βέβαια, αυτό δείχνανε και τη δεξιοτεχνία του. Είναι ένα τραγούδι που είναι τόσο δύσκολο που για να το τραγουδήσεις πρέπει να είσαι πολύ καλός τραγουδιστής. Δεν είναι εύκολο τραγούδι αυτό. Έχει το χρώμα του. Εγώ δεν μπόρεσα ακόμα να το πω σαν κι αυτούς. Έτσι πιστεύετε εσείς? Έτσι πιστεύω. Μάλιστα. Γυράσκω ήδη δασκόμενος, δηλαδή έχετε ακόμα χρόνο. Νέος είστε. Σας εύχομαι να το καταφέρετε κάποια στιγμή, παρόλο που νομίζω ότι το λέτε καλύτερα από αυτούς. Καπνοχώρης Ερών, πότε φεύγετε από Κοζάνης? Κοζάνης, συγγνώμη. Και Σέρες, φεύγω... κοντά είναι και ναι, πάντων πολλοί πόντι βρίσκονται και εκεί. Ναι. Έτσι, μια αναφορά και σε αυτούς. Φεύγω το 1974, καλεσμένος από το θέατρο της Δωραστράτου, της μεγάλης Δωραστράτου. Αυτό σημαίνει ότι είχατε αποκτήσει εκεί πέρα κάποια φήμη. Ναι, ναι, ναι. Και κάποιος, Χρήστος Τσιρίδης, ο οποίος ήταν εδώ στην Αθήνα κάτοικος, πέθανε και αυτός Μακαρίτης, ο οποίος την ήξερε και αυτός με σύστησε και κατέβηκα στο θέατρο του Δωραστράτου τότε. Δούλεψα 9 χρόνια μέσα με αυτήν τη μεγάλη Δωραστράτου. Γιατί ήταν μεγάλη η Δωραστράτου? Γιατί έχει κάνει μεγάλη προσφορά στο δημοτικό τραγούδι Δωραστράτου. Ακρόπολης. Έχει μαζέψει τους ελληνικούς χορούς όλους εκεί στη Φιλοπάπου. Ναι, και μέσα από εκεί μετέδωσε την παράδοση στον όλο τον κόσμο. Γιατί στο επιτοπλής των ξένοι, οι τουρίστες πήγαιναν, ακούγανε. Μέσα από αυτήν έχουν βγει και άλλα συγκροτήματα μετά. Βέβαια και να μην ξεχάσουμε και τη Δόμνα μας, που με αυτή συνεργάζομαι και αυτή μεγάλη στο δημοτικό τραγούδι της Σαμίου. Ναι, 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 έχω συνεργαστεί μαζί της. Έχει έρθει η Δόμνα η Σαμίου στην εκπομπή μας, ναι, μας έχει πει και τα
Άσεμνα αυτά τα αποκριάτικα που λέει. Ναι, ξέρω, από την περιοχή Κοζάνης είναι και αυτά. Μάλιστα. Πάτε λοιπόν στη Δώρα Στράτου και μετά... Εκεί από τη Δώρα Στράτου, με βοήθησε η Δώρα Στράτου να κάνω δίσκο. Δεν ήξερα πώς γίνεται ο δίσκος τότε. Με πρόθεσε αυτή, με σύστησε σε μια εταιρεία τότε, εδώ στην Αθήνα, και έκανα το δίσκο και έγινα γνωστός πλέον με τη δισκογραφία σε όλο τον κόσμο. Ο πρώτος σας δίσκος, τι χαρακτηριστικά είχε? Ο πρώτος μου δίσκος, ήμουν τότε 28-29 χρονών. Έχετε βγάλει τώρα 16-17 δίσκους, πώς? 15 δίσκους. Και ετοιμάζεται και ένα καινούριο, βγήκε ναι. Τώρα. Σε κάνα μήνα θα κυκλοφορήσει. Σε κάνα μήνα. Ναι. Καλή επιτυχία να έχει. Ευχαριστώ. Θα μας παίξετε μετά ένα τραγούδι από τον καινούριο σας δίσκο. Αλλά πέστε μας για τον πρώτο τώρα. Ναι, είχε αγαπηθεί τότε ο δίσκος αυτός, ο οποίος με έκανε γνωστό. Τα τραγούδια ήταν παλιά φυσικά. Και με έκανε γνωστό σε όλους τους ποντίους ανά την Ελλάδα και τον κόσμο. Όξο. Και σιγά σιγά μετά, αφού έγινα γνωστός, άρχισα να κάνω και δεύτερο και τρίτο και έφτασα μέχρι τα 15 δίσκους. Τα χαρακτηριστικά του δίσκου είναι ότι είναι λίρα, νταούλη, τραγούδι. Δεν έχει τίποτα άλλα όργανα μέσα, κατά κάθαρα ποντιακά, έτσι, με παραδοσιακά όργανα, με το αγγείο που λέμε, με το ζουρνά, με τη φλογέρα, την οποία τη λέμε σιλιάβρη στα ποντιακά, αυτά. Μάλιστα. Εσείς λέγεστε και, είναι και μεντζές είναι η λίρα, έτσι. Ναι. Και μεντζής είναι, πώς είναι το... Και μεντζές. Και μεντζές είναι η λίρα. Ναι. Εσείς, ο λιράρης, ναι. Ποντιακή. Στα ποντιακά πώς είναι? Και μεντζετζής. Και μεντζετζής. Ναι. Και μεντζετζής. Έχετε λοιπόν την επαφή με την Δώρα Στράτου, η Δόμνα Ισαμίου, ναι. Και αυτή, ας πούμε, ξέρω. Και με αυτήν έχω πάει εξωτερικό πολλές φορές. Έχετε πάει στο εξωτερικό. Μετά ποια είναι η πορεία σας? Και η πορεία μου συνεχίζει έτσι. Με τις δισκογραφίες μου και με τις συναυλίες που, και τους χορούς που κάνω με τους συλλόγους που μου καλούν στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Αυτή είναι όλη μου η... Τι μάθατε από τη Δόμνα της Αμίου? Να σέβομαι την παράδοση, να την αγαπάω σαν τα δεν μάτια. Δεν τη σεβόσασταν δηλαδή μέχρι τότε? Όχι, αλλά έτσι με έλεγε αυτή. Ήμουν νέος, τότε τα την γνώρισα, γιατί έχω μια γνωριμία με τη Δόμνα της Αμίου κοντά 20 χρόνια. Μου έλεγε η παράδοση και τα μάτια σου, αγόρι μου. Αυτή τη λέξη μου την έχει πει και η Δόμνα, και η Δώρα Στράτου. Τις γυναίκες, πραγματικά. Τι σέβεστε εσείς, κύριε Μαναντίδη, την παράδοση? Εγώ... Βάζετε μήπως στην επιθυμία σας να κάνετε μεγαλύτερο όνομα, να κερδίσετε κάποια χρήματα, γιατί είστε επαγγελματίας πλέον. Καταλαβαίνω, ουσικός. Καταλαβαίνω τι λέτε. Κάπου ασελγείτε στην Καταλαβαίνω παράδοση. Τι λέτε. Μόνο άθελά μου. Αλλιώς όχι, διότι την περίοδο που εγώ έκανα δισκογραφίες, υπήρχαν τα ποντιακά τα κέντρα και φτιάχναν δισκογραφίες κι άλλες με άλλα όργανα μέσα, δηλαδή με ορχήστρες ολόκληρες. Και κάποια στιγμή ο κόσμος τα είχε αγαπήσει σαν πρωτάκουστα τότε και προτιμούσαν αυτούς τους καλλιτέχνες στα κέντρα και όχι τους παραδοσιακούς. Λέγανε είναι μονότονοι. Εγώ δεν παρασύρθηκα. Εγώ παρέμεινα εκεί. Σήμερα όμως δικαιώνομαι. Δικαιώνομαι εντός εισαγωγικών, δεν έχω με κανέναν προηγούμενο. Όχι, λίμωνο, και εισαγωγικά. Λοιπόν, δικαιώνομαι από το λαό δηλαδή. Σήμερα με προτιμάνε γιατί έμεινα παραδοσιακός. Γιατί η παράδοση δεν χάνεται με τίποτα. Οι μεγαλύτεροι στρατοί μπορεί να νικηθούν κάποια στιγμή. Η παράδοση δεν νικείται ποτέ. Αυτή κρατάει την ταυτότητά μας. Και μένουμε Έλληνες, οι άλλοι μένουν, ξέρω εγώ. Κινδυνεύει η ποντιακή παράδοση αυτή τη στιγμή? Κατά τη γνώμη... Κινδυνεύει από κάτι. Πέστε στους... Κατά τη γνώμη μου η παράδοση... Πόντιους και στους μη πόντιους που μας ακούν αυτή τη στιγμή. Κατά τη γνώμη μου... Από τι μπορεί να κινδυνεύει το παραδοσιακό, το γνήσιο. Η παράδοση, κατά τη γνώμη μου, και γενικά η παράδοση, τα λέμε παράδοση, δεν είναι μόνο πόντιους, είναι όλη η Ελλάδα. Βεβαίως. Είναι όλες τις περιοχές της Ελλάδος. Κατά τη γνώμη μου θα πρέπει να ακούγεται περισσότερο μέσα από τα κανάλια. Από εσάς ακούγεται, αλλά έχουμε και άλλα κανάλια που δεν ακούν τίποτα από εκεί. Από την ΕΡΤ εννοείται. Λοιπόν, και θα πρέπει όλοι μας, δεν χρειάζεται να με λιράρεις για να στηρίζω την παράδοση. Να τη στηρίζω και χωρίς να με λιράρεις, χωρίς να με τραγουδήσεις, οτιδήποτε. Να την υποστηρίζω από μόνοι μας για να μην χαθεί. Βεβαίως κινδυνεύει, αλίμονο. Αλλά η παράδοση άντεξε σε παρούσες καταστάσεις. Άντεξε σε ζυγό 400 χρόνων της Τουρκίας. Άντεξε. Δεν αλλάξαμε, μείναμε Έλληνες. Και πιστεύω ότι θα αντέξει πάλι. Πρέπει όμως να περάσει στους νέους μέσα από τα σχολεία, από τα πανεπιστήμια, πιο πολύ δηλαδή, να διδάσκονται την παράδοση, να διαθέσουν... Έχει νόημα να πείτε εσείς στους νέους που μας ακούν αυτή τη στιγμή, ναι. Και σε ολόκληρο τον κόσμο, τι πρέπει να κάνουν ακριβώς,
τι μυστικά να κρατήσουν, τι να προσέξουν. Αλλά να ακούσουμε, να σας ακούσουμε να παίζετε και να τραγουδάτε άλλη μια φορά σε ένα βίντεο και θα συνεχίσουμε. Να και θα μας πείτε μετά για τα μυστικά. Τα μυστικά είναι να ακούνε το καθαρό τραγούδι. Μετά θα μας τα πείτε. Και νοιάνες, ομονοιάνες, και νομαλαχονοιάνες, και νοιάνες επεπίρνηξεν, όγες οπέρα δε πιέν. Κιέν το κιέν και τη μαστραμπάν κιέν γνεφίσεν ο δράκον άρεξε με δράκος άγγελος αχ και θέλα τρώει το Ιάννεν. Και λάψι με έδρα και μαύσι με και καμπέντε εξημέρες ο χασπάω ελέ ποτέ με τέρτζ αχ κι έρχομαι έδρα και φάμε και να σπάω ελέ ποτέ με τέρτζ όχι έρχομαι έδρα και φάμε. Κύριε Μαναντίδη, ήταν πάλι στο Καπροχώρι. Ναι. Εκεί κοντά πάνω στο Άγιο Δημήτριο. Ένα χωριό δίπλα. Μάλιστα. Ο Κεμεντζές. Ναι. Κρατάτε στα χέρια σας. Νομίζω δεν είναι ίδιος με αυτόν που βλέπαμε εκεί. Όχι. Πόσους Κεμεντζέδες, πόσες λίρες έχει. Έχω 4-5. 4-5 λίρες, ναι. Μάλιστα. Από τι υλικό είναι αυτή, πόσοι γίνονται, ποιος τις φτιάχνει. Υπάρχουν κατασκευαστές καλοί. Λιράριδες. Και λιράριδες και μη λιράριδες. Γίνεται από κέδρο, από κορομιλιά, δαμασκινιά, από μουριά, από αυτά τα ξύλα βασικά γίνεται. Μάλιστα. Αυτό. Έχετε πάει στο εξωτερικό, έχετε τραγουδήσει τους Έλληνες στο εξωτερικό. Ναι. Ναι. Κυρίως πού? Έχω πάει 4-5 φορές στην Αυστραλία, Μελβούρνη, σε όλες τις πόλεις. Πολλές φορές στον Καναδά, στην Αμερική, στη Γερμανία. Σε αυτά τα μέρη που είπα αποκλειστικά πήγα για τους Πόντιους. Βέβαια έχω πάει σε άλλα κράτη. Καλό... Πώς είναι οι Πόντιοι εκεί πέρα? Οι Πόντιοι εκεί είναι νοσταλγοί της παράδοσης. Μαζεύουν τα παιδιά τους μέσα στο σύλλογο, τα ντύνουν ποντιακά και κάνουν μεγάλο αγώνα για να μην χαθεί η ταυτότητα. Πώς σας αντιμετωπίσαν εσάς? Αφού δεν μας αφήνουν, μαλώνουν ποιος θα μας φιλοξενήσει στο σπίτι τόσο καλά. Δηλαδή, εγώ θα τον πάρω να κοιμηθεί σε εμάς απόψε. Όχι ο άλλος, εγώ. Τρομερή φιλοξενία. Τρομερή. Αλίμονο, τρομερή. Μέσα στα σπίτια τους και μόνοι μας στο δωμάτιο, να μην μας ενοχλεί τίποτα και μήπως κάτι μας πειράξει. Μεγάλη φιλοξενία. Έχετε πάει πολλές φορές στο εξωτερικό. Πέστε μας το περιστατικό που σας έχει μείνει. Τι είναι αυτό που θυμάστε, που σας έχει μείνει πιο πολύ, ένα περιστατικό. Με έχει μείνει ένα περιστατικό στη Γερμανία. Κάθε χρόνο κάνουν φεστιβάλ. Κάνουν φεστιβάλ και μαζεύονται όλα τα σωματεία και ντύνονται κοντά 1000 παιδιά τη στολή την Ποντιακή και χορεύουν όλα μαζί. Και από το μέρος που τα έβλεπα όλα μαζί να χορεύουν έτσι, νόμισα έβλεπα τον εύξηνο πόντο τη θάλασσα το κύμα έτσι να παίζει. Αυτό με έχει μείνει έτσι. Μια εικόνα. Εικόνα έτσι που δεν θα την ξεχάσω ποτέ. Μάλιστα. Το οποίο αυτό δεν το έχετε δει στην Ελλάδα εδώ στο... Εδώ το έχω δει, αλλά σε λίγο αριθμό χορευτών. Δηλαδή σε 50 παιδιά. Εκεί ήταν κοντά 1000 παιδιά. Να βλέπεις 1000 παιδιά συγχρόνως να χορεύουν σε ένα αριθμό, με μια στολή. Να βλέπεις ένα σύννεφο έτσι να κυματίζει. Ήταν κάτι το άλλο. Μας βλέπουν αυτή τη στιγμή στη Γερμανία. Ναι. Λοιπόν, βεβαίως και ελπίζω να χαίρονται από τη δική σας διαπίστωση για αυτά που αυτοί κάνουν. Πέστε μας τώρα για τα μυστικά που αφήσαμε σε κρεμότητα πριν ακούσουμε το τραγούδι. Τι έχετε να συμβουλέψετε εσείς? Είστε κοντά στο... Να ακούνε τα κριτικά μας τραγούδια. Υπάρχουν σε δίσκους.
οι νέοι για να τα μάθουν. Να τα μάθουν να τα τραγουδάνε. Γιατί μέσα από το τραγούδι και η γλώσσα αντέχει, δεν χάνεται. Άμα μάθει ο νέος να τραγουδάει τα κριτικά τραγούδια του πόντου, του γάμου, της ξενιτιάς, του πόνου, μέσα από αυτά και η γλώσσα αντέχει, δεν χάνεται. Γιατί μαθαίνοντας 50 τραγούδια, η γλώσσα είναι μετά μέσα σε αυτά. Αυτό μυστικά, δεν είναι μυστικά, είναι να τα αγαπήσουν. Οι γονείς πρέπει να προσπαθούν και αυτοί από τη θέση τους τα παιδιά τους να τα οθούν προς την μεριά της παράδοσης. Όταν λέμε να τα οθούν προς την μεριά της παράδοσης, να ξέρουν την παράδοσή τους. Από εκεί πέρα η ζωή συνεχίζεται. Μην παραξηγιόμαστε κιόλα. Εντάξει. Αλλά να τη ξέρουν την παράδοσή τους. Να μην. Να τον, το ρωτάς. Το να ξέρουν από πού έρχονται, ναι, για να γνωρίζουν πού θα πάνε. Να γνωρίζουν πού πάνε. Ναι, να ξέρει ο νέος από πού κατάγεται, ποιες είναι οι ρίζες του, ποια είναι η ιστορία του. Όλα αυτά πρέπει να τα ξέρει ο νέος. Και να συνεχίσει η ζωή, συνεχίζεται. Μάλιστα. Έτσι. Θέλετε, αναφερθήκατε πριν σε αυτή την εικόνα που σας έχει μείνει από τη Γερμανία, όπου κοιμάτιζε ο Εύξηνος. Ο Εύξηνος Πόντος, ναι, μάλιστα. Έτσι το είδα. Εκείνο το μαύρο. Με χίλια παιδιά. Ένα μαύρο. Κοντά χίλια παιδιά είναι εντυμένα. Εκείνο το μαύρο. Η μαύρη θάλασσα. Η μαύρη θάλασσα. Μάλιστα. Έτσι νόμιζα ότι είδα τον Εύξηνο Πόντο τη θάλασσα να κυματίζει. Και χορεύανε ποιο τραγούδι, ποιο χορό. Το τικ χορεύανε. Το όλα τίκ. Μαζί το τικ, ναι. Όλα μαζί. Μπορεί να μας παίξετε λίγο πυρίχιο, κάτι. Τικ, ό,τι θέλετε εσείς. Να σας παίξω ένα πυρίχιο έτσι λίγο. Λίγο, ναι. Για το τελευταίο σας δίσκο. Ναι. Όταν λέμε βγάζετε ένα δίσκο, τι εννοούμε, τα τραγούδια τα γράφετε εσείς, η μουσική είναι δική σας, η στίχη είναι δική σας, τι ακριβώς γίνεται. Ξέρουμε ότι σε έναν δίσκο που εκδίδει ένας τραγουδιστής, λαϊκός τραγουδιστής, υπάρχει ένας συνθέτης ενδεχομένως, υπάρχει ένας στιχουργός, κάπως. Πώς γίνεται με τα ποντιακά τραγούδια και την ποντιακή μουσική. Δεν λέτε ότι βγάζετε το 16ο, 17ο δίσκο. 15ο. 15ο. Ναι. Να τα κατοστήσετε, πόσο να σας πω. Πόσους να σας πω. Δεν είναι. Εάν διακονούν πραγματικά την ποντιακή μουσική, να κατοστήσετε τους δίσκους σας. Πέστε μας όμως. Τη μουσική την οποία περνάω στους δίσκους είναι παλιά μουσική. Μέσα από τους γύρω. Είναι παλιοί δρόμοι. Δηλαδή. Παλιοί δρόμοι, ναι, και σκοπί που δεν έχουν κυκλοφορήσει. Όσον αφορά οι στίχοι, κατά 80% είναι και αυτοί παλιοί. Αλλά σε ένα τραγούδι, ας πούμε, ξέρεις 4 στίχους που έχουν κάποιο νόημα και θέλεις ακόμα ένα στίχο να συμπληρώσεις 2 για να ολοκληρώσεις το τραγούδι, μέσα σε αυτό το χρώμα και στο θέμα των στίχων των προηγούμενων, έχω την ευχαίρεια, μπορώ να γράψω στίχους, ξέρω καλά την ποντιακή γλώσσα, βάζω άλλους 2 στίχους δικούς μου που συμπληρώνω το τραγούδι, που ούτε φαίνονται καν αν είναι νέοι στίχοι. Δεν φαίνονται, μοιάζουν με τους παλιούς. Να σας παίξω ένα τραγούδι από τον δίσκο μου που θα κυκλοφορήσει ένα μήνα. Τώρα, να μην λέμε ότι κάνουμε διαφήμιση. Όχι, όχι. Απλώς το τραγούδι αυτό, η στίχη είναι ολοκληρωτικά δική μου και θέλω να το πω για να τα ακούσουν τα αδέλφια μας του εξωτερικού, γιατί είναι, αντιπροσωπεύει και αυτούς, γιατί μιλάει για την πατρίδα. Βέβαια, εγώ αναφέρω τον Πόντο, αλλά και αυτοί αφού βρίσκονται στο εξωτερικό, οπωσδήποτε νοσταλγούν την πατρίδα μας στην Ελλάδα, έτσι δεν είναι. Να, αφού θέλετε να το παίξετε. Να το παίξω, να το παίξετε, βεβαίως. Ναι. Ωχ και ποιος τον που και κλάψε, ποιος που και αιματωθέν, ποιος πατρίδα νεχάσε, ναι.
ποιος και παλαλωθέν, ο ποιος πατρίδαν έχασεν, ποιος και παλαλωθέν, όχ πατρίδα για τεσέναν, καρδίας πονεμένα, άσε πατνάν σαν χωματάς, κι άλλο μουράτ και θέλαν, να επατνάν τα χωματάς, τι δε μουράτ και θέλαν. Να λέγε ξανθα πλασκού μέσα ούτην οικουμένην, θέμψον πόντον πλάσω με να παίζω και με τσένιν, θέμψον πόντον πλάσω με να παίζω και με τσένιν, όχ πατρίδα μια τεσέναν, καρδίας πονεμένα, άσε πατνάν σαν χωματάς, κι άλλο μουράτ και θέλαν. Πραγματικά όμορφο τραγούδι, όμορφη μουσική, καλή επιτυχία να έχει ο δίσκος ο καινούργιος. Εσείς από ένστικτο νομίζω το έχετε διαγνώσει αυτό. Και ειδικά αυτό το τραγούδι φαίνεται πάρα πολύ όμορφο. Ναι, είναι η μουσική παλιά. Η στίχη είναι δική μου. Λέω να πω: ο πρώτος στίχος μου είναι ποιος είναι αυτός που δεν έκλαψε, ποιος είναι αυτός που δεν ματώθηκε, ποιος είναι αυτός που έχασε την πατρίδα του και δεν πόνεσε η καρδιά του. Και μετά λέει: πατρίδα μου για σένα, τα μάτια μου, η καρδιά μου πονεμένη, ας πατούσα στα χώματά σου και δεν ήθελα τίποτα άλλο. Αυτό λέει ο στίχος ο ένας. Και ο δεύτερος ο στίχος λέει: εάν είναι και θα ξαναπλαστώ σε αυτήν την οικουμένη, Θεέ μου στον πόντο να με πλάσεις, να παίζω. Και με τζένι, τη λύρα μου δηλαδή. Ναι. Αυτό. Δεν ξέρω πόσο αυτό το όνειρο μπορεί να γίνει πραγματικότητα. Κύριε Μαραντίδη, τι είναι αυτό που δεν κάνατε? Είστε όλη σας ζωή είναι μέσα στην ποντιακή μουσική. Λύρα, τραγούδια, από τον πατέρα σας, τη μάνα σας, τους συγγενείς, τους γέρους, από ό,τι κατάλαβα, τους γέρους εκεί. Τι είναι αυτό που θα θέλετε να κάνετε στη ζωή σας και δεν το έχετε κάνει ακόμα? Είστε νέος βέβαια ακόμα. Να προλάβω να κάνω ακόμα όσες μπορώ περισσότερες δισκογραφίες να αφήσω. Βέβαια είναι δύσκολο όταν θέλεις να κάνεις παραδοσιακό δίσκο, δεν γίνεται εύκολα. Δεν υπάρχουν τραγούδια, σχεδόν όλα έχουν κυκλοφορήσει. Να ψάχνω. Αν βρω κάνα γέρο, αμέσως αρχίζω και τον μιλάω, να μου πει κάνα στίχο, κάμια μουσική που δεν υπάρχει, γιατί δεν είναι όλα. Χαθήκανε πολλά με αυτούς τους γέρους. Ό,τι μπορώ να περισυλλέξω και να το περάσω στη δισκογραφία να μείνει. Αυτό θέλω. Μάλιστα. Κύριε Μαραντίδη, τελευταία η Ελλάδα, η πατρίδα μας και ο ποντιακός ελληνισμός ζει μια καινούργια προσφυγιά. Οι πόντοι της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, της ΚΑΚ, της Κοινοπολιτείας Αναξιοπρεπών Κρατών, όπως έχει διαμορφωθεί σήμερα, οι πόντοι αυτοί που το 1922 φύγαν και ήρθαν στην Ελλάδα, ένας άλλος ποντιακός ελληνισμός δεν ήρθε προς την Ελλάδα. Πέρασε απέναντι από τη Μαύρη Θάλασσα, από τον Εύξηνο Πόντο και πήγε στις χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Εκεί εξορίστηκε, αντιμετώπισε πάρα πολλά προβλήματα και σήμερα, στις μέρες μας, ολοκληρώνεται η δεύτερη ποντιακή προσφυγιά. Έρχονται στον τόπο μας, εδώ στην Ελλάδα, πάρα πολλοί πόντιοι, αυτούς που λένε και Ρωσοπόντιους, από αυτές τις περιοχές. Λοιπόν. Τι γίνεται με αυτούς, πέστε μας δύο λόγια. Πολλοί από αυτούς συντηρούν. Εγώ έχω ταξιδέψει σε αυτές τις χώρες και έχω δει, έχω ακούσει ποντιακή μουσική. Έχω ακούσει ποντιακά τραγούδια σε αυτούς τους ανθρώπους που ήταν ξεχασμένοι, που κανείς μέχρι κάποια στιγμή δεν μίλαγε ότι σε αυτές τις περιοχές της πρώην Σοβιετικής Ένωσης ζούσαν Έλληνες, πόντιοι. Δεν ξέρω εσείς αν το ξέρατε. Σήμερα έρχονται εδώ στην Ελλάδα. Δεν ξέρω. Το ήξερα και ο λόγος είναι ένας. Ο πατέρας μου είναι από το 22 εξεριζωμένος προς την Ελλάδα και η μάνα μου από το 22 εξεριζωμένη προς τη Ρωσία. Και ήρθε το 38 η μάνα μου. Τι λέτε. Ναι. Το 22 δηλαδή ήρθατε εσύ, ο πατέρας σας εδώ και η μάνα σας πήγε προς τη Ρωσία. Ναι, δεν ήταν παντρεμένοι, παιδιά τότε, μικρά αυτή. Α, και γνωριστήκαν μετά. Και μετά γνωριστήκαν εδώ, αλλά η μάνα μου έφυγε από εκεί. Και μαζί με τη μάνα μου είχε και τη μάνα της, η οποία πέθανε και εκείνη σε 95 χρόνων ηλικία. Η γιαγιά μου που μου τα έλεγε. Όλα εδώ είναι, τι τραβήξαν εκεί. Δεν είναι ένας, ξέρεις όμως.
Είναι ένας από τον Πόντο. Μετά πήγαμε στη Ρουσία, εκεί στο Σόχομ. Από εκεί ένας άλλος ξέρεις όμως, επί Στάλιν. Και μεταφερθήκανε στα βάθη της Ασίας, τα Σκένδη και ξέρω εγώ. Από εκεί άλλος ξέρεις όμως στην Ελλάδα. Τρεις ξεριζωμοί, τέσσερις ξεριζωμοί είναι αυτοί. Και ξεριζωμός είναι ένα δέντρο ξεριζωμένο. Άντε πάλι να πάρει ψυχή αυτό. Είναι μεγάλη ιστορία. Και Ρωσοπόντι, τι θα πει Ρωσοπόντι. Τι θα πει Ρωσοπόντι. Τι θα πει Ρωσοπόντι. Εγώ είπα για να σαρκάσω, ας πούμε, ξέρω, την ελληνική. Κάποτε λέγανε εμάς Τουρκοπόντι. Τη γενιά του πατέρα μου, όταν ήρθε εδώ. Τώρα αυτούς Ρωσοπόντι, όχι. Έλληνες, αδέλφια. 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 Αυτοί που έρχονται. Έχουν περάσει βέβαια έτσι, την σοβιετική και την κομμουνιστική. Βεβαίως, ναι. Εκεί με λέλαπα, θα την ένας λέγαμε. Γέρος, τον οποίο γνώρισα εδώ στον Ασπρόπυργο, μου είπε, ο οποίος πέθανε τώρα. Όταν λέει, φύγαμε από το κεντρική, την Ευρωπαϊκή Ρωσία, δηλαδή προς την Ασιατική Ρωσία, προς την Τασκέδη εκεί, σε αυτά τα μέρη, στο μέρος που τους πήγανε. Συναντήσανε μια φυλή ανθρώπους εκεί πέρα, οι οποίοι είχαν σπίτια με τρύπες στο χώμα. Και τους βάλαμε αυτούς τους ανθρώπους να συζήσουν. Και είδανε εμάς, λέει, πως φτιάχνουμε σπίτια με πέτρες και σιγά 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 ημερώθηκαν και αυτοί, λέει. Αλλά μέχρι που να συζήσουν, σκοτωθήκανε μεταξύ τους. Έτσι είναι, αυτά είναι αναπόφευκτα. Και μετά από εκεί, πάλι δρόμο, ήρθαν εδώ τώρα οι άνθρωποι. Δεν ξέρω, άλλοι είναι οι αρμόδιοι, αλλά θέλουν. Τουλάχιστον υποστήριξη. Μεγάλη υποστήριξη. Ανέφερα πριν για σοβιετική λέω, γιατί πραγματικά πήγα σε αυτές τις περιοχές που ζήσαν οι Πόντι, που εξοριστήκανε, τους φορτώναν στα τρένα, πιστάλιν, τους διωγμούς τους μεγάλους του ποντιακού ελληνισμού, τους φορτώναν στα τρένα που φεύγαν και πηγαίνανε Σιβηρία. Στη Σιβηρία. Ο παππούς και τους ανοίγαν τις πόρτες και πετάγανε 50 μέσα. Της μάνας μου ο πατέρας, ο Γιώργος, το όνομά του έχω εγώ, Καβακίδης, το γένος Υψηλάντη, έτσι λέγονται. Λοιπόν, πέθανε στη Σιβηρία, στις φυλακές. Τον πήραν, παίρναν τους άντρες, τις γυναίκες τις αφήνανε. Τον παππού τον πήραν στη Σιβηρία και χάθηκε. Και η γιαγιά μου πήρε τη μάνα μου, 12 χρονών κοριτσάκι, και έφυγε στην Ελλάδα το 38, ήρθε εδώ στην Αθήνα και από εκεί έφτασε. Γνωριστήκαμε τον πατέρα μου. Τα ξέρω όλα γιατί τον τα διηγόταν η γιαγιά μου. Και αυτή τάζησε και μου τα έλεγε, τα ξέρω όλα. Όλα. Κύριε Μαναντίδη, μιλάμε μια ώρα σχεδόν. Πραγματικά οι Πόντι και όχι μόνο φαντάζομαι. Τους άρεσε η συζήτηση που κάναμε, να πήραν κάποιες πληροφορίες, να ακούσαν τη μουσική σας, τα τραγούδια σας. Θέλετε να παίξετε κάτι ή να ακούσουμε τον Αϊτό. Ας πούμε τον Αϊτό, εντάξει, και εκείνο εγώ παίζω. Εκείνο παίζετε εσείς. Τον Αϊτό λοιπόν, και σιγά σιγά θα που είναι ένα τραγούδι που απευθύνεται στον άγνωστο στρατιώτη. Στον άγνωστο στρατιώτη. Άγνωστο στρατιώτη, ναι. Μάλιστα. Να πούμε ότι να το αφαιρώσουμε στον άγνωστο Πόντιο που χάθηκε. Ναι, ο άγνωστος στρατιώτης είναι ο άγνωστος Πόντιος, είναι ο άγνωστος Ηπειρώτης, είναι ο άγνωστος Πελοποννήσιος, είναι ο άγνωστος γενικά στρατιώτης της πατρίδας μας. Μες. Και δεν ξέρω αν υπάρχει άλλο τραγούδι. Αυτό το τραγούδι απευθύνεται στον άγνωστο στρατιώτη. Παϊτός λοιπόν. Ναι. Πρατρίλ
δύσκολου για μάνα μάν, που για μάνα μάν. Φάτε στε πουλιά, φάτε στε, φάτε στε τον καρυπίν, που για μάνα μάν, που για μάνα μάν. Σοβάλ με βόντρα τελελάς, ρωμέικο παλίκαριν, ουγιά μάνα μάν, ουγιά μάνα μάν. Και με αυτό το αφιέρωμα του Γιώργου Αμαραντίδη για τον άγνωστο στρατιώτη, που το τραγουδάγε το κύριε Αμαραντίδη στον άγνωστο στρατιώτη σε ένα μνημείο στην Κοζάνη, νομίζω. Ναι, μάλιστα. Στην Αυγή Κοζάνης, έτσι λέει το χωριό. Φτάνουμε στο τέλος της εκπομπής. Πραγματικά σας ευχαριστούμε που ήρθατε σήμερα κοντά μας, που ήρθατε εδώ, που τραγουδήσατε, που μας μιλήσατε. Και εγώ ευχαριστώ που μου δώσατε την ευκαιρία να έρθω στην εκπομπή σας και να μ' ακούσουν και οι Έλληνες του εξωτερικού, τους οποίους γνωρίζω σχεδόν όλους. Όλους. Σχεδόν όλους, έχω πάει πολλές φορές. Όλους τους πόντιους τουλάχιστον. Σχεδόν. Είστε απόλυτος, τους γνωρίζετε όλους. Σχεδόν. Α, τόσο πολύ δηλαδή έχετε πάει έξω. Μάλιστα. Αφού τους ξέρετε λοιπόν καλά, να ευχαριστηθήκαν που σας είδαν, που σας ακούσανε. Θα έλεγα, κύριε Μαντίδη, σε αυτούς τους ανθρώπους που τους ξέρετε τόσο καλά, να πείτε έτσι μια ευχή, δύο λόγια, κατευθείαν να μιλήσετε στην κάμερα και να παίξετε σε αυτούς και να κλείσουμε την εκπομπή. Πριν όμως εγώ θα έλεγα από τη δική μου μεριά και από τους συντελεστές της εκπομπής, σας ευχαριστώ που μας παρακολουθήσατε. Ήταν ο Γιώργος Αμαραντίδης, αυτός ο ιερέας. Ο ιερέας σε εισαγωγικά και χωρίς εισαγωγικά της ποντιακής μουσικής, ένας από τους ανθρώπους που πραγματικά διακονούν το ποντιακό τραγούδι. Σας ευχαριστώ που μας παρακολουθήσατε. Κύριε Μαναντίδη, από εδώ και πέρα ο λόγος σε εσάς. Με λόγια και τραγούδια. Τα αδέλφια μας αυτά, τους εύχομαι να έχουν πάνω απ' όλα υγεία, ευτυχία μες στο σπίτι τους και κουράγιο. Κουράγιο να αντέξουν εκεί στο εξωτερικό και να μεταδίδουν στα παιδιά τους την ελληνική παράδοση γενικά και τα Ελληνόπουλα να παραμένουν Ελληνόπουλα και να μην ξεχνάνε την πατρίδα τους. Όχι αυτοί, τα παιδιά τους. Και όσοι επιθυμούν ό,τι επιθυμούν, το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου. Και θα κλείσω με ένα τραγούδι για την Παναγία σου Μελά. Και σου μέλα λέν την Παναγιά, σου μέλα λέν και σέναν. Θα προσκυνώ την Παναγιά να έρχομαι με τεσέναν. Θα προσκυνώ την Παναγιά, ερχούμαι με τεσένα. Όχι και σηκούσπιδι καλό γερός, σιλίβερα τσοπάνος. Σηκούσπιδι καλό γερός, σιλίβερα τσοπάνος. Συν Παναγιά.